Μέρα 41 στο ταξίδι μου ως τον αυθεντικό μαραθώνιο της Αθήνας. Σάββατο σήμερα η μέρα μας ξεκίνησε από το στάδιο που είδατε προηγουμένως. Στη συνέχεια πήγαμε για ένα καφέ με το φίλο μου στον Ορέστη. Εδώ ένα κλιπ που προσπαθούμε να συντονιστούμε λίγο. Στη συνέχεια του μεσημεριανού μας είπαμε σήμερα δεν έχουμε καθόλου προπονητικό κόνη, καθότι αύριο έχουμε το μεγάλο μας long run. Και σήμερα είπα να σας αποκαλύψω τον προπονητή μου. Ποιος τελικά με προπονεί, ποιος μου βγάζει αυτά τα βασανιστικά προγράμματα. Σε 5, 4, 3, 2, 1... Και ναι, σωστά μαντέψατε, ο ίδιος μου εαυτός είναι ο προπονητής μου, οπότε καταλαβαίνετε αυτή τη δύσκολη εξίσωση πολλές φορές που πρέπει να βγάλουμε ανάμεσα σε δύσκολα προγράμματα, να πείσουμε τον εαυτό μας ως αθλητή ότι είναι σωστό να το κάνει από τη μεριά του προπονητή πάντα και να δούμε τα ερεθίσματα αυτά που παίρνουμε από τις προπονήσεις μας, πώς μπορούμε να τα αξιολογήσουμε για τα επόμενα προγράμματα. Πιστέψτε με, είναι αρκετά δύσκολη εξίσωση και πολλές φορές δεν μας επιτρέπει να βλέπουμε πεντακάθαρα την εικόνα μας με απόλυτη αντικειμενικότητα. Παρ' όλα αυτά είναι μια όμορφη διαδικασία. Όπως και να έχει, αυτό έχουμε, με αυτό πορευόμαστε μέχρι και το μαραθώνιο. Αυτά για σήμερα, τα λέμε αύριο.